Θέλω να σου πω μια ιστορία που νομίζω ότι μπορεί να σε βοηθήσει αρκετά. Κάποτε υπήρξε ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορούσε να πάει καν στο σούπερ μάρκετ σκέψου. Όχι γιατί δεν ήθελε, αλλά γιατί φοβόταν ότι μπορεί να μπει μέσα και να πάθει κρίση πανικού εκεί μπροστά σε όλους. Και όπως μου περιέγραφε την ιστορία, μου έλεγε ότι φτάνοντας στην είσοδο, ένιωθε ταχυκαρδία. Τα χέρια του ίδρωναν και ήθελε να σηκωθεί να φύγει τρέχοντας. Αυτό λοιπόν που άλλαξε δεν είναι ότι ξύπνησε ένα πρωί και σταμάτησε να φοβάται. Ο φόβος εκεί ήταν. Πετύχαινε όμως μικρές καθημερινές νίκες. Ένα βήμα τη φορά. Και έτσι το σούπερ μάρκετ σταμάτησε να είναι ο μεγάλος του αντίπαλος. Αυτό σου το λέω γιατί όταν μπήκες μέσα, μου είπες ότι φοβάμαι ότι δεν θα τα καταφέρω ποτέ. Μην πιστεύεις λοιπόν ότι το άγχος σου λέει ότι έτσι θα είναι για πάντα. Αλλάζει. Εννοείται ότι αλλάζει. Και μόνο που είσαι εδώ, έχει ξεκινήσει ήδη να αλλάζει.